αυτό το Πάσχα ας δώσουμε λίγο φως στο ντύσιμό μας. Η Πασχαλινή περίοδος έφτασε και ξέρεις τι σημαίνει αυτό, Σημαίνει ότι δεν πρέπει να πας πάλι στην Ανάσταση με το περσινό μαύρο φόρεμα. Ναι, αλλά άμα είναι να φορέσει ένα μαύρο φόρεμα, ας είναι τουλάχιστον κάτι τέτοιο. Να έχει μία λεπτομέρεια πάνω. Είπαμε ότι θέλουμε να δώσουμε λίγο φως στο ντύσιμό μας. Φυσικά οι επιλογές είναι να παίξουμε σε παστέλ safe χρώματα, που φυσικά ίσως είναι για σας υπερβολικό, όμως ξέρουμε ότι πάντα μπορεί να το συνδυάσετε με μία μαύρη φούστα που έχετε. Αυτό μπορεί να το κάνετε με όλους τους χρωματισμούς. Πάμε για παράδειγμα εδώ. Μπορεί να χρησιμοποιήσετε πάλι φωτεινά χρώματα, ένα πάρα πολύ ωραίο βεραμάν με ένα πολύ ωραίο ντεσέν και να κάνετε τη διαφορά. Πρέπει να τολμήσετε να διαφοροποιηθείτε από τη μάζα. Παντού θα πρέπει να είσαστε διαφορετικές. Ένα άλλο στυλ. Πάλι παίζετε πάρα πολύ ωραία και safe, όμως δίνετε μία μοναδικότητα στην προσωπικότητά σας. Συνδυάζετε με κάτι άλλο που έχετε από μέσα και βάζετε ένα πολύ ωραίο σακάκι. Να είναι κάτι το διαφορετικό. Πώς φαίνεται? Πολύ ωραίες όλες οι προτάσεις σου, Chris, και αναμένουμε και part 2 για την Κυριακή του Πάσχα, έτσι. Καλά, δεν το συζητώ. Φυσικά θα έχουμε καινούριες προτάσεις γιατί ποτέ δεν φοράμε το ίδιο πράγμα. Άρα έρχονται καινούρια πράγματα. Την άλλη Πέμπτη. Εγώ λέω την άλλη Πέμπτη. Εγώ λέω στο σενάριο, την άλλη Πέμπτη. Την άλλη Πέμπτη.